Καλημέρα λοιπόν σε όλες τις ακροάτριες και σε όλους τους ακροατές του πρώτου 91 και 5 και της εκπομπής Όλα στον αέρα. Όπως σας έχουμε προαναγγείλει από την αρχή της εκπομπής, κοντά μας σήμερα έχουμε τον προπονητή και τον πατέρα του μικρού 8χρονου Σπύρου Μάριου Φουρτιώτη, ο οποίος μας έχει κλέψει τις καρδιές ο Σπυράκος, καταρχήν με τον διαμαντένιο του χαρακτήρα. Είναι ένα παιδί το οποίο είναι πάρα πολύ αυθεντικό, ειλικρινέστατο και η χαρά της ζωής. Συνεχώς έχει μια καλή κουβέντα, συνεχώς χαμογελάει, απολαμβάνει την κάθε στιγμή ό,τι και αν κάνει, είτε πάει στο σχολείο του, είτε πάει στις εξωσχολικές του δραστηριότητες, είτε καβαλάει το μηχανάκι του. Έχουμε λοιπόν κοντά μας το Μεθόδιο Φουρτιώτη, γνωστός από τα Χόντα Φουρτιώτης και από την σχολή για τους μικρούς δικυκλιστές, την σχολή λοιπόν Φουρτιώτης Academy. Και να πούμε καταρχήν συγχαρητήρια Μεθόδια, γιατί ο Σπύρος έφερε πάλι διακρίσεις. Καταρχάς να πω ένα καλημέρα, ευχαριστώ που με καλέσατε και ήρθα να πω τα νέα που έχουμε συλλέξει από τις εμπειρίες μας τις καινούριες και ευχαριστώ για τα καλά λόγια καταρχάς. Ειλικρινά μιλάω έτσι, το έχω αυτό το παιδί μέσα στην καρδιά μου. Και είναι πάρα πολλά τα συγχαρητήρια που πρέπει να δώσω σε σένα και στην σύζυγο, στη μητέρα του Σπύρου. Τη γνώρισα πρώτη φορά προχθές που είχαμε έτσι μια τυχαία συνάντηση, διότι αυτό είναι αποτέλεσμα των γονιών, Μεθόδιε. Ο χαρακτήρας αυτού του παιδιού και η ευγένεια, αυτή η έμφυτη ευγένεια που έχει και η χαρά της ζωής. Πραγματικά αυτή η λέξη νομίζω ταιριάζει στο Σπύρο. Να είσαι καλά, Σάντι μου, για τα καλά σου λόγια. Ειλικρινά σας το λέω και ξέρω ότι ο Σπύρος θα έχει τρομερή εκτόξευση στη συνέχεια. Είναι πολύ μικρός ακόμα, αλλά τώρα μπαίνουν οι βάσεις. Τώρα μπαίνουν λοιπόν οι βάσεις και επιστρέψατε από τα Μέγαρα νομίζω, σωστά? Τώρα ναι, επιστρέψαμε τα Μέγαρα και πριν είχε προηγηθεί 2 αγώνες τους οποίους κάναμε στην Ιταλία και στην ουσία έγινε ένας εκ των 2 γιατί ο άλλος ακυρώθηκε. Ακυρώθηκε. Θέλω να μας μιλήσεις λοιπόν για αυτή την πρώτη εμπειρία με το εξωτερικό, πρώτη εμπειρία με ένα τόσο έτσι, υψηλό επίπεδο για τα δεδομένα του Σπύρου. Ήταν ένα πρώτο crash test θα μπορούσα να πω. Ναι, γι' αυτό πήγαμε φέτος, για να συλλέξουμε εμπειρίες και για να δούμε τι κάνουν στο εξωτερικό και τι κάνουμε εμείς, πού βρισκόμαστε, πού βρίσκονται και αυτοί. Πήγαμε στον πρώτο αγώνα λοιπόν, ήμασταν σε ένα καλό επίπεδο μπορώ να πω σε σχέση με την Ιταλία, γιατί η Ιταλία αποτελεί ένα παγκόσμιο θεσμό στα μίνι μότο αυτή τη στιγμή. Έρχονται από όλες τις χώρες με αποτέλεσμα να είναι ο καλύτερος θεσμός που υπάρχει στον κόσμο αυτή τη στιγμή και θεωρείται παγκόσμιο πρωτάθλημα. Παγκόσμιο, μάλιστα. Για τα δεδομένα ενός τέτοιου πρωταθλήματος λοιπόν, ήμασταν πάρα πολύ καλοί. Αν εξαιρέσεις ότι εκεί τα παιδιά έχουν μεγάλο ανταγωνισμό και έχει και πάρα πολλά παιδιά. Εμείς εδώ είμαστε δυστυχώς λιγότεροι και με αποτέλεσμα να κυνηγάμε συνήθως στις προπονήσεις τους εαυτούς μας. Όσο περισσότεροι γινόμαστε, μεγαλώνει και ο ανταγωνισμός. Πηγαίνοντας εκεί, ανακαλύψαμε ότι υπάρχει μεγάλος ανταγωνισμός. Κάναμε ό,τι μπορούσαμε. Στον πρώτο αγώνα ήμασταν μεταξύ της 20άδας με 25άδας. Δεν έγινε τελικά ο αγώνας, λόγω βροχής. Στον πρώτο αγώνα που πήγαμε στο Τζεσόλο, που είναι κοντά στη Βενετία. Το Σάββατο, καθώς έβρεξε, μπήκε μέσα ο Σπύρος, ο οποίος δεν έχει ξαναμπεί ποτέ του σε βροχή. Ήταν πρώτη φορά που μπήκε σε βροχή, με βρόχινες συνθήκες, με αρκετή βροχή και δια μαγείας έκανε το δεύτερο χρόνο. Δεν το περιμέναμε. Επειδή στο στεγνό ήταν στην 20-25, μπήκε στη βρεγμένη, ας πούμε, στις βρεγμένες συνθήκες και έκανε το δεύτερο χρόνο, το οποίο ήταν κάτι που δεν το πιστεύαμε. Ούτε και ο ίδιος θα το πίστευε. Ούτε και ο ίδιος βέβαια. Εδώ οδηγάμε εμείς το απλό το μηχανάκι, το αυτοκίνητο στη βροχή και δεν μπορούμε να ανταπεξέλθουμε. Έτσι. Μάλιστα ο πρώτος που έκανε τον πρώτο χρόνο ήταν πάλι Έλληνας. Ήταν ένας συναθλητής μας που πήγαμε μαζί στην Ιταλία. Και έκανε ο άλλος ο Έλληνας τον πρώτο χρόνο στη βροχή και ο Σπύρος το δεύτερο χρόνο στη βροχή. Ενώ περιμέναμε ότι οι Ιταλοί και όλοι οι άλλοι που έρχονταν από όλες τις άλλες χώρες θα ήταν γρήγοροι στη βροχή, δυστυχώς δεν ήταν. Ήταν καλύτερη η δική μας. Και μάλιστα ο Σπύρος οδήγαγε πρώτη φορά στη βροχή. Αυτό ήταν ένα ευχάριστο μέσα στο δυσάρεστο ότι την άλλη μέρα
Δεν έγινε τελικά ο αγώνας γιατί ακολούθησε την Κυριακή πάλι βροχή και έντονη. Μάλιστα. Και αποφασίσανε οι κριτές και οι διοργανωτές να μην κάνουν τον αγώνα για ασφάλεια των παιδιών. Σωστά. Ενδεχομένως πήραν και τη σωστή απόφαση. Αυτοί ξέρουν καλύτερα. Έτσι. Πάντως όμως ήταν μια τεράστια εμπειρία το διπλό ταξίδι, γιατί νομίζω 2 φορές πήγατε στην Ιταλία. Ναι, πήγαμε και σε ένα δεύτερο αγώνα, ο οποίος ήταν στη Φρατσιακόρτα, είναι κοντά στο Μιλάνο, 30 με 40 χιλιόμετρα περίπου, στον οποίο οι συνθήκες ήταν καλές αυτή τη φορά. Πήγαμε, κάναμε την προπόνησή μας, κάναμε ό,τι μπορούσαμε, μπόρεσε ο Σπύρος και ανταπεξήλθε. Γιατί όταν λέμε για παγκόσμιο πρωτάθλημα, κάνανε προπόνηση ταυτόχρονα, ας πούμε, την Παρασκευή, γύρω στα 100 παιδάκια στην ίδια πίστα. Πρώτη φορά ο Σπύρος βλέπει τόσα πολλά παιδιά μαζεμένα. Πρώτη φορά κάνει προπόνηση με τόσα πολλά παιδιά. Ναι, βέβαια. Στρίβανε, φαντάσου, σε κάθε στροφή, ας πούμε, 5-5 ή 10-10 αγκαζέ. Για την ηλικία του Σπύρου και γιατί όλο αυτό που έχει ζήσει μέχρι τώρα ήταν κάτι πρωτόγνωρο. Δεν το έχουμε ξαναζήσει αυτό. Το να κάνουν τόσα πολλά παιδιά προπόνηση και να έχεις να ανταγωνιστείς τους πιο γρήγορους, τους πιο αργούς και να πρέπει μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα να ανταπεξέλθεις και να καταλάβεις τις συνθήκες αυτές που είναι για να μπορείς να προσαρμοστείς. Κάναμε ό,τι μπορούσαμε, στις 39 συμμετοχές που υπάρχει στο θεσμό πήραμε μια 27η. Πάρα πολύ καλά. Ήταν μια καλή εμπειρία, συλλέξαμε πάρα πολλά πράγματα και γυρίζοντας πίσω κρατήσαμε πάρα πολλά από αυτά, το οποίο θα συνεχίσουμε σε άλλους 3 αγώνες στο εξωτερικό. Αυτές οι εμπειρίες, Μεθόδιε, θεωρείς ότι βοηθούν τον Σπύρο στην μετέπειτα καριέρα του? Δηλαδή, γυρνώντας από την Ιταλία, έτυχε να πάτε σε αγώνες εντός Ελλάδος, στα Μέγαρα. Είδες κάποια διαφορά? Καταρχάς, με το που γυρίσαμε από την Ιταλία, μόνο στην προπόνηση που πήγαμε εδώ, ας πούμε, στην ΚΟ, ο Σπύρος κατέβασε το χρόνο πίστας, ας πούμε, που έχει το καλύτερο χρόνο πίστας, την πρώτη μέρα 1 δευτερόλεπτο και τη δεύτερη μέρα άλλο 1 δευτερόλεπτο. Δηλαδή, συνολικά κατέβασε στην πίστα που κάνει προπόνηση συνέχεια, μετά την Ιταλία, μετά από αυτά που είδε και μετά από αυτά που πήρε, κατέβασε 2 δευτερόλεπτα κάτω, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αμέσως, τώρα μιλάμε σε λίγες ημέρες αυτό το πράγμα. Απίστευτο. Κατευθείαν. Κατέβασε το χρόνο του κατά πολύ, γιατί εκεί πέρα είδε πράγματα τα οποία δεν τα είχε ξαναδεί και δεν τα είχε ξαναζήσει. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν το ότι πήγαμε στην Ιταλία και πήραμε δεδομένα και γυρίσαμε πίσω και γίναμε καλύτεροι. Και τώρα στα Μέγαρα που πήγαμε διεκδίκησε την πρώτη θέση και συγκεκριμένα την Κυριακή, ας πούμε, που γίνανε τα χρονομετρημένα, στα πρώτα χρονομετρημένα είχε πρώτο χρόνο. Κάτι το οποίο δεν το περιμέναμε, γιατί οδηγούσε άλλη μοτοσικλέτα, όχι αυτή που πήγαμε στο εξωτερικό. Επειδή φέτος θα συμμετάσχουμε σε 2 κατηγορίες, έχουμε αγοράσει και μια άλλη μοτοσικλέτα η οποία είναι πιο μεγάλη, για πιο μεγάλα παιδιά και είμαστε οριακά στην ηλικία, ας πούμε. Έκανε τον πρώτο χρόνο, το οποίο δεν το περιμέναμε την Κυριακή στα πρώτα χρονομετρημένα. Στα δεύτερα χρονομετρημένα βελτίωσε κι άλλο το χρόνο του, αλλά ο συναθλητής του, ας πούμε, ένας συναθλητής του και φίλος του ταυτόχρονα, έκανε λίγο καλύτερο χρόνο, με αποτέλεσμα να ξεκινήσουμε δεύτερη στην εκκίνηση. Τώρα, αν θέλεις λεπτομέρειες, να σου πω για τον αγώνα. Ναι, θέλουμε λεπτομέρειες, διότι τα αποτελέσματα στις λεπτομέρειες κρίνονται. Και στις λεπτομέρειες λοιπόν κρίθηκε αυτή η πολύ μεγάλη διάκριση του δικού μας Σπύρου Φουρτιώτη, ο οποίος, να σημειώσουμε για τους φίλους ακροατές που ενδεχομένως δεν είναι και πολύ εξοικειωμένοι με το Mini Moto, ευχαριστώ πολύ. Ο Σπύρος είναι από τους νεαρότερους αθλητές της Ελλάδος. Εξακολουθεί και έχει αυτό το ρεκόρ, ας το πούμε, που σημαίνει ότι πρέπει να καταβάλει και περισσότερη προσπάθεια από ότι κάποιο παιδί που τον περνάει 2 και 3 χρόνια. Επίσης, να προσθέσω ότι στην Ιταλία που πήγαμε ήταν ο νεότερος, δεν υπήρχε πιο νεαρός. Είναι ο θεσμός από 8 έως 10 και ο Σπύρος μόλις είχε κλείσει τα 8. Ναι, τώρα είχε τα γενέθλιά του πρόσφατα.
Οπότε αντιλαμβανόμαστε όλοι και ειδικά σε τέτοιες ηλικίες το 7 με το 8 έχει τεράστια διαφορά από το 30 με το 31, δεν είναι το ίδιο πράγμα. Έχει βέβαια. Το 8 ειδικά με το 10 είναι τεράστια διαφορά. Πάρα πολύ μεγάλη διαφορά, πάρα πολύ μεγάλη διαφορά. Πες μας λοιπόν μεθόδια τις λεπτομέρειες αυτού του αγώνα που βέβαια ήταν και μία νομίζω ψυχολογική ένεση για τον Σπύρο, διότι έτυχε να τον δω και το παιδί είναι πλέον σε πελάγια ευτυχίας. Του έδωσε συν και στην προπόνηση νομίζω αυτό φαίνεται. Έτσι. Χάρηκε ιδιαίτερα για αυτό που έκανε και πραγματικά ήταν άθλος και πάρα πολύ καλά. Ξεκίνησε στην εκκίνηση στη δεύτερη θέση, την κράτησε τη θέση του στην εκκίνηση και μάλιστα σαν γυρολόγιο μέσα στον αγώνα ήταν πιο γρήγορος πάντα από τον πρώτο, αλλά δεν μπορούσε να τον προσπεράσει. Δηλαδή σε όλους τους γύρους, αν δούμε το γυρολόγιο, θα δούμε ότι γυρνούσε πιο γρήγορα από τον πρώτο. Τον περνάει όμως και 2 χρόνια νομίζω ο πρώτος. Ναι, είναι μεγαλύτερο. Μεγάλη διαφορά, 10 χρονών. Ναι, μεγάλη διαφορά. Έτσι.